ξέρεις, θα πούμε, ποιον κάνει ποτό, ποτό, ρε. Όταν έμπαινε μέσα στην εκκλησία ο Νάτιος, και ο πατέρα Ανδρέας το ίδιο, εξέρασε όπως ξέρει ο Βοσκός, άμα δείτε το κουπάδι του, και χα, λείπουν που μέσα, είτε πρόβατα είτε έγιες. Και η εκκλησία, ο ιερέας, με το έτσι που βλέπει πίσω, έξερε μια λίπα. Και μια νύχτα λέει τους, κάποιοι λείπουν που δάμε, λείπουν τρία άτομα. Ο κόσμος δεν μπορεί να πει. Και σηκώστηκε ο πατέρα Ιγνάτιος και πήγε στον καφενέ του Τσακαριά, Τσακαριά, της Κούλας, Δαντώδες, και επίναν τα ποτά τους οι άνθρωποι. Μάλιστα. Και εθύμωσαν τους, νομίζω, δεν ξέρω τους, αν διάξει και κανένα φούσκο, γιατί θα πάλι την κάνει ο πατέρα. Μόλις τον είδα φυσικά, ήρθαν καπνός στην εκκλησία. Θέλω να σου πω, υπήρχε εντάξει και αγάπη για, το, για την εκκλησία. Όλοι. Επίβλεψη πιο στενή, έτσι. Αναφορικά λοιπόν με την τη λειτουργία των Χριστουγέννων, τι θυμάσαι ιδιαίτερα? Τα μεσάνυχτα ήταν κάτι που έδινε για τους Μαρονίτες, ήταν κάτι το ξεχωριστό να πάνε μεσάνυχτα. Περιμέναν. Όπως και σήμερα. Μια αγωνία, ναι, και σήμερα γίνεται, ευτυχώς. Και το ευχαριστούσαν πάρα πολύ όμως που πήγαινε νύχτα. Είναι γιατί τη νύχτα είμαστε από μικρή, ξέρεις, από τα σχολεία, εγώ είμαι ότι ο Χριστός γεννήθηκε νύχτα, το άστρο που έφυγε τη νύχτα, για να φανταστεί όταν πηγαίναμε εμείς τα μεσάνυχτα, εμείς οι μητσοί, βλέπαμε και λαλούσαμε πού είναι το άστρο που έφυγε το Χριστό απόψε, έτσι, ξέρεις. Μάλιστα. Ήταν τόσο μέσα μας, ας πούμε, από τα σχολεία που μας τα λέασαν, ξέρω, που ήταν... Γιατί σκεφτούμαστε ότι ήταν αληθινό να δούμε και το άστρο το οποίο θα φέρει, ας πούμε, και τέλος πάντων από τον ουρανό. Ήταν τόση η πίστη, θέλω να σου πω. Ναι. Υπήρχε δηλαδή μια εκπαίδευση. Έτσι, θέλω να σου πω, ήταν κάτι το ωραίο, ας πούμε, να πάνε νύχτα. Διαπαιδαγώγηση, ας πούμε. Γέννηση του Χριστού, τέλος πάντων, ξέρω εγώ. Και το σχολείο και η εκκλησία ήταν άμεσα συνδεδεμένα. Ήταν κρυκχαινωμένοι. Ήταν κρυκχαινωμένοι. Εν τω μεταξύ υπάρχει και ένας άλλος βαθύτερος λόγος, γιατί το βράδυ, τα μεσάνυχτα, κηρύτσεται αυτό το χαρμόσυνο άγγελμα. Γεγονός. Είναι διότι τη νύχτα, αυτές τις ώρες, ο άνθρωπος είναι στο πιο αδύνατο του σημείο. Ναι, είναι και πιο ήρεμος. Η νύχτα είναι... Και ο Θεός έρχεται με, με αυτό το άγγελμα για να του δώσει στο πιο αδύνατο του σημείο τη δύναμη. Ότι ο Θεός είναι στο πιο δυνατό του σημείο όταν ο άνθρωπος είναι στο πιο αδύνατο του σημείο. Και να τον εμπιστευτεί, να βασιστεί σε αυτόν τον σωτήρα που έρχεται με την αγάπη του, με την έγνοια του, με την ελεημοσύνη του να τον σώσει. Υπήρχαν και τα κάλαντα βέβαια των Χριστουγέννων, έτσι. Βέβαια τα κάλαντα οπωσδήποτε. Αρχίζαμε 2 με 3 ημέρες προηγουμένως. Για να καλύψουμε όλο το χωκό, ξέρεις. Πριν τα Χριστούγεννα δηλαδή άρχιζαν σιγά σιγά και συνέχιζε. Πριν τα Χριστούγεννα αρχιεύκαμε, είμαστε 2 ομάδες. Ναι. Από το δημοτικό είμαστε, ξέρεις, το δημοτικού. Και χωρίζουμε 2 ομάδες και προσπαθούσαμε, ας πούμε, να καλύψουμε το όλο το χωρίο, παράδειγμα. Έτσι συναγωνιζόμαστε ποιος θα πιάσει παραπάνω. Μάλιστα. Τώρα ήταν που σε βάλαν τότες. Να πιάσει τι, λεφτά. Λεφτά, εντάξει. Ναι. Τότε υπήρχε να σου βάλει κανένα γρόσο. Κεράσματα. Κανάν το πολύ να σου βάλει κανένα μισό σελήνη τότε. Mm-hmm. Ή κανένα φουαρτά πολλά, να σου βάλει για σελήνη. Εδώ εισπράττουμε τέλος πάντων όλες τις νύχτες, ας πούμε, δυο λίρες παράδειγμα. Μάλιστα. Δυο λίρες κουβέντα είπα. Τα λεφτά τότε κάμπο, ξέρεις. Μάλιστα. Και γυρίσαμε τα κάλαντα στο Ιόρ. Ήταν η διάθεση του κόσμου να σου ανοίξει τις πόρτες, να σε καλωσορίσει, να σε φιλήσει, ανετρούαση, να φάει και μαζί του, να κάνει, να φτιάζει, ξέρω εγώ. Ήταν χαρά Θεού, χαρά Θεού. Να σου ζητήσω λοιπόν να μας πεις αυτά τα κάλαντα σήμερα, τώρα. Τώρα, ναι, ζωντανά. Ζωντανά, για να ακούσουμε όπως τα λέγατε τότε, όταν χτυπούσατε μια πόρτα. Ναι, ναι. Στην Αγία Μαρίνα. Τα γεύση, να πάρουμε μια γεύση έτσι, ακαπέλα, έτσι, για χάρη του κόσμου όλου που ακούει, ας πούμε, τέλος πάντων. Και να στρέφεται επίσης τόσες παραδόσεις. Αυτό έχει μεγάλη αξία σήμερα, ειδικά που μας εθερήσαν, να πούμε, είναι η Τρόικα. Έχουν μεγάλη αξία ο πολιτισμός, η τέχνη μας και η παραδόση μας, να στραφούμε πίσω. Το λοιπόν, πάμε με τα κάλαντα του Χριστουγέννου. Μάλιστα. Έτσι όπως τα λέμε, στην Αγία Μαρίνα. Καλησπέρα, ανάρχοντες. Κι αν είναι ορισμός σας Χριστού τη Θεία γέννηση, να πω σταρχοντικό σας Χριστός γεννάτε σήμερα.
Ενβή, εν Βηθλεέμ την πόλη και ουρανία αγαλώντε. Χέρι, χέρι φύσης όλη εν το σπηλαίον δείκτεται. Εν φατνή των αλόγων κι ο βασιλιάς των ουρανών. Τσέπι την στον όλων εκ της Περσίας έρχονται. Τρισμά γη με τα δώρα αστρολαμπρών τους οδηγεί. Χωρίς να λείψει ώρα σ' αυτό το σπίτι το ψηλό. Πέτρα να μη ραγίσει κι ο νοικοκύρης του σπίτιου. Χίλια χρόνια να ζήσει. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και υπήρχε συνοδεία με όργανα. Πρέπει να με βοηθήσεις, Άκη, δηλαδή. Εντάξει, Άκη είναι το μόνο μου, πρέπει να με βοηθήσεις. Την επόμενη φορά. Υπήρχε συνοδεία με όργανα, με τρίγωνα, με... Κάτι τριγωνάκια θεούμε στη Νέα Μαρίνα, αλλά δεν είχαμε πολλά όργανα. Ξέρεις, τότε ήταν λιαστά τα πράγματα. Μάλιστα. Ήταν όλοι μαζί, φωνές βασικά. Φωνές και κάναν τριγωνάκι, ανεβρέδο, ξέρω εγώ. Μάλιστα. Μπορούμε να κλείσουμε αυτή την συνέντευξή μας, αυτή τη συνομιλία μας σε σχέση με την γιορτή των Χριστουγέννων και να κάνουμε ραντεβού για την επόμενη φορά για να μιλήσουμε για την πρωτοχρονιά, για τα φώτα μαζί και εφόσον ζήτησες να σε συνοδεύσω, μπορούμε να κλείσουμε λοιπόν με... Την τελευταία στροφή, τελευταία στροφή. Σε αυτό το σπίτι το ψηλό. Ωραία, αρχίζει και συνεχίζω. Σε αυτό το σπίτι το ψηλό, πέτρα να μη ραγίσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού. Χίλια χρόνια να ζήσει. Χρόνια πολλά λοιπόν. Χρόνια πολλά. Ιωάννη Ορφανού, Αποστολικό Πρωτονοτάριο. Πρώτη Κυριακή μετά τα Χριστούγεννα, Κυριακή της Αγίας Οικογενείας. Η Εκκλησία μας καλεί σήμερα, πρώτη Κυριακή μετά τα Χριστούγεννα, να εορτάσουμε την Αγία Οικογένεια, τον Ιησούν, τη Μαρία και τον Ιωσήφ, υπόδειγμα όλων των χριστιανικών οικογενειών. Το Ευαγγέλιο της ημέρας αυτής μας ομιλεί για την ανέβρεση του Ιησού εις τον ναό. Βλέπουμε την ανησυχία των γονέων που είχαν για τον Ιησού και τον αναζητούσαν για 3 ημέρες. Αλλά ο Ιησούς τους καθησυχάζει την 3η ημέρα και του λέει ότι δεν ξέρετε ότι πρέπει να βρίσκομαι στον οίκο του πατέρα μου. Αυτό φανερώνει ότι ο Ιησούς ήξερε ότι ήταν γιος του Θεού και έπρεπε να βρίσκεται στον οίκο του πατέρα του. Μια πρώτη αναφορά του Ιησού σε αυτό το γεγονός και προς τη μητέρα του. Η μητέρα του εφύλαγε όλα αυτά τα λόγια που της έλεγε ο Ιησούς εις την καρδιά της. Ήλθαν εδώ ακριβώς στην Ιερουσαλήμ για να προσκυνήσουν, να κάνουν το καθήκον τους και η Παναγία φύλαγε όλα αυτά τα γεγονότα, διότι η πίστη της προς την Αγία Γραφή και προς την Μωσαϊκή θρησκεία ήταν πάντοτε μεγάλη και ήθελε να εκτελεί πλήρως τα καθήκοντά της μαζί με όλη την οικογένειά της. Διαβάζω από το Ευαγγέλιο του Αγίου Λουκά, κεφάλαιον
Δεύτερο. Και οι γονείς του επήγαιναν κάθε χρόνο στην Ιερουσαλήμ κατά την εορτή του Πάσχα. Όταν ήτο 12 ετών ανέβηκαν στα Ιεροσόλυμα κατά το έθιμο της εορτής. Και όταν εντελείωσαν τα σημέρας, ενώ επέστρεφαν, παρέμεινε το παιδί Ιησούς στην Ιερουσαλήμ χωρίς να το καταλάβουν ο Ιωσήφ και η μητέρα του. Επειδή δε ενόμισαν ότι ήτο με συντροφιά, ευάδιζαν μια ημέρας δρόμο και τον αναζητούσαν μεταξύ των συγγενών και των γνωστών. Και επειδή δεν τον ευρήκαν, εγύρισαν εις την Ιερουσαλήμ και τον αναζητούσαν. Και ύστερα από 3 ημέρες τον ευρήκαν να κάθεται εις τον ναόν, εις το μέσο των διδασκάλων και να τους ακούει και να τους ερωτά. Όλοι δε όσοι τον άκουαν εθαύμαζαν για την νοημοσύνη εις τας απαντήσεις του. Και όταν τον είδαν, εξεπλάγησαν και η μητέρα του του είπε, «Παιδί μου, γιατί μας φέρθηκες έτσι? Ο πατέρας σου και εγώ σε ζητούσαμε με μεγάλη ανησυχία». Και αυτός τους είπε, «Γιατί με ζητούσατε? Δεν ξέρατε ότι πρέπει να είμαι εις το σπίτι του πατέρα μου?» Αλλά αυτοί δεν κατάλαβαν τι εννοούσε με αυτό που τους είπε, και επέστρεψε μαζί τους στη Ναζαρέτ και εξακολουθούσε να υπακούει σε αυτούς. Η μητέρα του εφύλαγε στην καρδιά της όλα αυτά τα γεγονότα, και ο Ιησούς προόδευε η σοφία και σωματική ανάπτυξη και εύνοια εκ μέρους του Θεού και των ανθρώπων. Αληθώς και ειρήνη μαζί με όλους σας. Αυτά είχαμε, φίλοι μας, για σας σήμερα, με τις ευχές μας για ό,τι καλύτερο, για χρόνια σας πολλά και ευλογημένα, προσωπικά, οικογενειακά, μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα την ίδια ώρα που θα είμαστε και πάλι στα ραδιόφωνά σας. Να είστε πάντοτε καλά.